σταθεί, να πάρει για σωστή φόρα του. Ξεκινάει πριν την ώρα του. Οκ, γίνεται κι αυτό. Ένα kiss of death backflip. Δίνεται κεντρώνει. Να το και το φλερ λοιπόν, απόλυτα πετυχημένο και ακέραιο. Αυτό είναι που λέγαμε, δεν κάνει λάθη. Πρόσθεσε και ένα νακ εκεί. Έτσι στα γρήγορα, ναι. Ανεβαίνει την παχτή. Για να δούμε εδώ. Εξαιρετικός και σε αυτό το flip. Ένα lazy. Αυτός είναι πολύ cool για όλο φάση. Lazy flip είναι λίγο δεμελάκος νομίζω, αλλά περιμένω το double backflip σαν τρελός από αυτόν τον οδηγό. Δεν ξέρω αν θα το πραγματοποιήσει στα προκριματικά. Περιμένουμε να δούμε. Νάτος λοιπόν, και όμως ναι, το έκανε! Δεν σύνταγα τίποτα άλλο. Δηλαδή τέτοιο timing, όταν βλέπεις να πηγαίνει στην ψηλή ράμπα. Μέχρι τώρα ψεγάδιασε στη διαδρομή του ο Ντάνι Τόρες, σε αυτή τη μονομαχία του για την πρόκριση στην επόμενη φάση. Πάει στο επάνω level για να δούμε ποιο από τα δύο kicker θα διαλέξει. Το super Τελευταίο kicker. άλμα για τον Ντάνι Τόρες. Πάει στο kicker. Είναι Shaolin. Paris Hilton. Βέβαια, Paris Hilton. Flip. Αυτός λοιπόν ήταν ο Ντάνι. Όπως βλέπετε το διασκεδάζει πολύ και θέλει να του διασκεδάσετε κι εσείς με Σειρά του David Rinaldo. Πάει από πού τρώμε. Από την καντίνα εκεί πέρα. Με το χαρτί λέω, το χαρτί. Η αντίστροφη μέτρηση δεν έχει αρχίσει ακόμα για τον David. Πάμε, συνεχίζουμε. Ας βλέπουμε σε όλο τον κόσμο. Πώς θα χειροκροτήσουμε, κρατάνε φακούς. Θέλω να χειροκροτήσω τους εαυτούς τους για όλους εσάς που έχετε δημιουργήσει αυτή την καταπληκτική